ο Φάνης. Παίρνει το ρόμπολ, δύο ρόμπολ στα χέρια και επιστρέφει. Και τα καταφέρνει! Φάνης Πολέτσης, μεγάλος πρωταθλητής του έξαθλον. Σοφρός στην ιστορία σου είπα. Πάρτο ρε Μάρια, πάρτο. Σου αξίζει. Φάνης Πολέτσης! Μεγάλος πρωταθλητής του έξαθλον! Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Όλο δικό σου. Συγχαρητήρια, είσαι επάξιος πρωταθλητής. Ένα τεράστιο χειροκρότημα για το Φάνη Πολέτση. Το ταξίδι του έξαθλον έφτασε στο τέλος του. Ένα ταξίδι που μας δίδαξε ότι μοναδικός αντίπαλός μας είναι ο εαυτός και ότι δεν υπάρχουν όρια. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Πραγματικά δεν έχω λόγια να σας εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Πριν κλείσουμε, θέλω να πω με τα παιδιά κάτι το οποίο έγινε χαρακτηριστικό αυτού του παιχνιδιού. Είμαστε έτοιμοι? Σας αποχαιρετούμε λοιπόν από το έξαθλον!